είναι το στομαχάκι του μωρού. Πώς αναπτύσσεται το στομάχι. Όταν γεννιέται, το στομάχι του είναι τόσο μικρούλι, σαν ένα μικρό κερασάκι. Το βλέπετε? Δεν το είχατε φανταστεί τόσο μικρό. Μετά την τρίτη μέρα που έρχεται το περισσότερο γάλα, γίνεται σαν ένα μικρό καρυδάκι. Βλέπετε. Και τη 10η μέρα, που είναι το ώριμο γάλα, είναι σαν ένα μικρό αυγουλάκι. Αυτή είναι η διαδικασία ανάπτυξης του στομάχου ενός μωρού που τρώει κανονικά και πίνει μητρικό γάλα. Τώρα θα σας δείξω για να καταλάβετε τι γίνεται. Αυτό το ίδιο είναι το στομάχι ενός μωρού των πρώτων ωρών, των πρώτων ημερών, των τριών ημερών. Των 3 ημερών πίνει πρωτόγαλα ή πίαρ. Το πρωτόγαλα πίαρ, να φανταστείτε, είναι το πρώτο του εμβόλιο. Το πρώτο του εμβόλιο δεν είναι 2 μηνών, είναι αμέσως με το θυλασμό. Λοιπόν, έχει τα απαραίτητα στοιχεία, αυτά που πρέπει να θρέψει το μωρό. Δεν χρειάζεται άλλα, δεν χρειάζεται πολύ ποσότητα. Είναι τόσο το στομαχάκι του. Θέλει δηλαδή συνέχεια και από λίγο. Να σας το πω έτσι πάρα πολύ απλά. Θέλει skin to skin, δέρμα με δέρμα, αυτό που είπε η Χριστίνα, και συνέχεια στο στήθος. Βλέπετε. Εδώ έχω ένα μπουκάλι, γιατί μου είπε η Χριστίνα, γιατί έφερες το μπουκάλι εδώ πέρα. Αυτό το μπουκάλι το έφερα, να δείτε, γιατί έχω βάλει και μια ταινία εδώ. Συνήθως είναι τα μπουκάλια με τροποποιημένο σκονόγαλο, αγελαδινό, και είναι περίπου 40 με 60, έτσι. Αν βάλω εγώ μέσα εδώ το στομαχάκι του, βλέπετε, πόσα στομαχάκια κι άλλα χρειάζονται? Άλλα 3 και 1, 4. Αυτό, μόλις το ταΐσετε μάλλον, μέσα στο να κάνεις έτσι και έτσι, το έχει φάει όλο, με 2 θηλαστικές κινήσεις θα το έχει ρουφήξει όλο. Μην το περιμένετε όμως ο θυλασμός που είναι μακρόχρονος, γιατί με το θυλασμό κουράζεται το μωράκι. Σταματάει, ξεκινάει, σταματάει. Μέχρι να κάνετε έτσι, να ξανατο δείτε, το έχει φάει όλο. Άρα τι του κάνετε? Του κάνετε καλό ή κακό?